Λέγω εκεί στην Μικρά Ασία χάθηκαν τα πάντα. Και με τη δική μας, όχι μόνο λόγω των Τούρκων και των άλλων, των μεγάλων λεγόμενων δυνάμεων, αλλά και από δικά μας λάθη, όπως και σήμερα. Για την κρίση που έχουμε σήμερα δεν φταίει κανείς, εμείς φταίμε. Βρίζουν τους Γερμανούς, αλλά εμείς φταίμε. Εμείς είμαστε οι δημιουργοί αυτή της κρίσεως. Λοιπόν, λέγω, αφού άδειασε η Μικρά Ασία, όλες αυτές οι ζωντανές Μητροπόλεις της Μικράς Ασίας, να φροντίσουμε στη Γερμανία να οργανώσουμε μία Μητρόπολη, ελληνική, ορθόδοξη Μητρόπολη, που να είναι στήριγμα για το σεπτό κέντρο της Ορθοδοξίας και επίσης μια γέφυρα προς την Ελλάδα. Διότι οι ρίζες μας, η πατρίδα μας είναι η Ελλάδα. Εκεί είναι οι ρίζες μας. Και μπορεί μια μέρα και το μέλλον μας είναι εκεί πέρα. Αν κάποτε θελήσουμε να επιστρέψουμε, να υπάρξει λοιπόν μια Μητρόπολη η οποία να είναι ένα, αν θέλετε, ένα φως για τη χώρα που ζούμε. Και έτσι λοιπόν, όταν έγινα ιερέας, και αυτό έγινε το 1964, και όντας κάθε μέρα μαζί με τους ανθρώπους μας, διότι νομίζω ότι η αποστολή του Ορθόδοξου ιερέα είναι να είναι όλη την ημέρα με τους ανθρώπους μας. Να τους αγκαλιάζει, να τους στηρίζει και προπαντός να τους ακούει τα πάθη τους, τον πόνο τους και να προσπαθήσει να τους στηρίξει, να τους βοηθήσει. Λοιπόν, αυτή η εμπειρία που είχα ως ιερέας δυνάμωσε αυτό το όνειρο, αυτό το όραμα που είχα, και μετά βέβαια το 1972 ήρθε ο χαρισματούχος Μητροπολίτης Ειρηναίος, για τον οποίο ομίλησε ο πρόεδρος, ο οποίος ήταν ήδη στην Κρήτη εξομολόγος μου. Ήταν ο εξομολόγος μου στην Κρήτη, διότι το χωριό μου απέχει περίπου 12 χιλιόμετρα από τη Μητρόπολη. Και με πρότεινε τότε για βοηθό του επίσκοπο και αρχίσαμε και οι δυο μαζί να σκεπτόμαστε τι μπορούμε να κάνουμε. Ήταν ο χρόνος που ήρθε. Το 1972, αν θυμάστε, ήρθε. Τον ίδιο χρόνο με πρότεινε ως επίσκοπο, διότι ήταν λίγα τα γερμανικά του. Από την άλλη τη μεριά είχα εγώ την εμπειρία της Γερμανίας, ήξερα που βρίσκομαι, ήξερα τι θα πει η Γερμανία, ήξερα πώς παλεύει στα πράγματα στη Γερμανία και νόμιζε ο ίδιος, πίστεψε ότι θα είναι μια βοήθεια και για τον ίδιο και για τη Μητρόπολη και την Εκκλησία. Και έτσι λοιπόν άρχισε μετά το τρέξιμο από ενορία σε ενορία στη Γερμανία. Αν θυμάστε, δεν είχαμε τίποτε, δεν υπήρχε Μητρόπολης στη Γερμανία. Όταν λέω Μητρόπολης, υπήρχε βέβαια ο τόμος για την ίδρυση της Μητροπόλης, αλλά δεν είχαμε ένας σπίτι, όπως εσείς εδώ που έχετε το διαμέρισμα αυτό εδώ πέρα, δεν είχαμε τίποτα. Νοικιάζαμε στην αρχή στο Μπόιερ. Η Βόνη είναι στην ουσία τρεις πόλεις. Είναι το Μπόιερ, το Μπατ Κότεσπεργκ και η Βόνη. Και όταν πήγε εκεί η κυβέρνηση, ενώθηκαν αυτές οι τρεις πόλεις και έγινε η Βόνη. Και έχει περίπου 300.000 δίκους. Και είχαμε λοιπόν νοικιάσει δύο δωματιάκια εκεί στη Βόνη, στο Μπόιερ της Βόνης, και μετά πήγαμε στο κέντρο της Βόνης, στην Ίμπουλστράσε 61, και μετά άρχισε, αν θέλετε, το όργιο, θα έλεγα, της ανοικοδομήσεως. Δηλαδή είπαμε ότι δεν ξέρουμε τι θα γίνει, δεν ξέρουμε αν οι άνθρωποι μας τελικά μείνουν στην Γερμανία, αλλά δεν μπορούν να είναι μια ζωή άστεγη, χωρίς ναούς, χωρίς πνευματικά κέντρα, χωρίς παιδικούς σταθμούς. Αυτό
Δεν πρέπει να μείνει έτσι. Και αρχίσαμε, χωρίς να υπάρχουν τα χρήματα, αρχίσαμε να χτίζουμε στο Boyle Zit, έτσι λέγεται, Boyle Zit της πόλης, τη Μητρόπολη Γερμανίας. Το κτίριο δηλαδή. Διότι η Μητρόπολη Γερμανίας είμαστε εμείς όλοι. Το κτίριο, τους τοίχους. Λοιπόν, βρήκαμε ένα αρχιτέκτονα που τον ήξερε πολύ καλά ο Ειρηναίος, ο οποίος ζει ακόμα. Πριν από 3 μήνες τον επισκέφτηκα στα Χανιά, βέβαια δεν ήξερα ποιος είμαι. Στην ηλικία αυτή δεν είναι εύκολο πράγμα, δεν με γνώρισε. Ούτε το συνοδό μου γνώρισε που ήταν ο διάδοχός του στο Καστέλι της Κρήτης. Ούτε αυτόν γνώρισε. Λοιπόν, και άρχισε μετά από 1,5 χρόνο μπορέσαμε και στήσαμε στην πόλη τη Μητρόπολη. Αυτό δημιούργησε στους Γερμανούς την εντύπωση ότι αυτοί οι άνθρωποι αρχίζουν τώρα εδώ πέρα να ριζώνουν. Άλλοι το είδαν με καλό μάτι, άλλοι όχι. Μην νομίζετε ότι επειδή έχουμε καλές σχέσεις με τις άλλες λεγόμενες εκκλησίες, το τονίζω αυτό, μην νομίζετε ότι είναι φιλικά διακείμενοι απέναντί μας. Γνωρίζουν ότι η Ορθοδοξία είναι η Εκκλησία. Το γνωρίζουν, το ξέρουν. Αλλά υπάρχουν λόγοι ίσως ιστορικοί και άλλοι που τους κάνουν να μένουν στη δική τους πίστη, στο δικό τους πιστεύω. Λοιπόν, άρχισε στην ουσία, γι' αυτό το αναφέρω αυτό το πράγμα, άρχισε το ρίζωμα της Ιεράς Μητροπόλεως Γερμανίας και εξ αρχείας Κεντράς Ευρώπης. Δεν είχαμε όμως νομική υπόσταση. Δηλαδή, ήμασταν όπως το Πατριαρχείο στην πόλη. Δεν ξέρω αν ξέρετε τι είναι το Πατριαρχείο στην πόλη, τίποτα δεν είναι. Δεν ανήκει σε κανένα. Οι ναοί στην πόλη, στην Τουρκία, δεν ανήκουν σε κανένα. Τα κτίρια είναι γραμμένα σε πρόσωπα. Γιατί? Διότι η εκκλησία εκεί στην πόλη δεν έχει νομική υπόσταση. Νομική υπόσταση. Μόνο το Ισλάμ. Η Ορθοδοξία δεν έχει νομική υπόσταση. Εδώ στη Γερμανία ξέρετε ότι οι Γερμανοί είναι νομικιστές. Αυτοί δεν ξέρουν το κατοικονομία τι θα πει, ξέρουν τι θα πει το κατακρίβιαν. Δηλαδή, ας πούμε, πώς θα σφάξουμε ανθρώπους ή πώς θα κάνουμε ένα καλό πόλεμο ή μια καλή δημοκρατία. Το ξέρουν. Αλλά όχι αυτό που λέμε εμείς οι Ορθόδοξοι, δεν βαριέσαι. Άστονα. Ή κάμε το καλό και ρίξω στο γυαλό. Αυτά μου το πεις εδώ, σου πούνε είσαι τρελός. Και ότι πρέπει να βρεις ένα καλό ψυχίατρο. Λοιπόν, αρχίσαμε λοιπόν να σκεπτόμαστε πώς θα μπορέσουμε τώρα να αποκτήσουμε νομική αναγνώριση. Δηλαδή να γίνουμε πρόσωπο του γερμανικού δημοσίου δικαίου. Αυτό ήταν πάρα πολύ δύσκολο για ένα απλό λόγο. Ο νόμος λέει 2 πράγματα. Ήτανε ο αριθμός των πιστών και η διάρκεια της παραμονής. Τον αριθμό τον είχαμε. Η διάρκεια όμως τότε δεν υπήρχε, διότι αν θυμάστε, τότε, τα χρόνια εκείνα, παίρναμε κάθε χρόνο όλοι μας, και εγώ, άδεια παραμονής και άδεια εργασίας. Λοιπόν, δεν είχαμε αυτό που ήθελε ο νόμος, τη διάρκεια. Βρήκαμε λοιπόν ένα καλό δικηγόρο στην πόλη, ο οποίος ζει ακόμα και είναι ακόμα σύμβουλος της Μητροπόλεως Γερμανίας, τον κύριο Βέστρικ, έτσι λέγεται, που ήταν ο γιος του Βέστρικ, που ήταν επί Αντενάουερ, ήταν υπουργός, ο πατέρας του υπουργός, και αυτός μαζί με τους άλλους τότε έκαναν το λεγόμενο οικονομικό θαύμα, διότι ο Βέστρικ, ο πατέρας Βέστρικ, ήταν εργοστασιάρχης. Δηλαδή είχε ιδέα από οικονομία, από τέτοια πράγματα που εμείς έχουμε μαύρα μεσάλικτα πάντα. Εφρέμ, αυτός είχε ιδέα και έγινε το σπουδαίο, το θαυμάσιο, το θαύμα αυτό που λέγεται οικονομικό θαύμα. Δεν υπήρχε ούτε ένας άνεργος, δεν υπήρχε, αν θυμάμαι καλά, δεν υπήρχε ούτε ένας άνεργος. Λοιπόν, τον πήραμε στη Μητρόπολη και άρχισε το προτσέντερε, άρχισε
η διαδικασία, πώς θα αναγνωρίσουμε τη Μητρόπολη, πώς θα αποκτήσει η Εκκλησία μας τη νομική υπόσταση. Αυτός ήταν ένας νέος δικηγόρος, μόλις που είχε τελειώσει, αλλά πανέξυπνος, και κάναμε την πρώτη αίτηση στο Ντούσελντορφ, εκεί που είναι η πρωτεύουσα του κρατηδίου της Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας. Πέρασαν 2 χρόνια, 3 χρόνια και μας είπαν οι αρμόδιοι ότι δεν μπορούμε να γίνουμε. Για τον λόγο αυτό που σας είπα, έλειπε η διάρκεια. Η διάρκεια ότι θα μείνουμε πολλά χρόνια στη Γερμανία. Και μετά τους είπε ο δικηγόρος, ωραία, θα κάνουμε μήνυση. Θα κάνουμε μήνυση. Θα πάμε στο δικαστήριο. Θα πάμε την υπόθεση στο δικαστήριο. Είναι πράγματα που δεν ξέρετε. Γι' αυτό ήθελα να τα μάθετε αυτά, γιατί κανείς καμιά φορά λέει, αλλά δεν ξέρει. Ή ακούει μερικά πράγματα και δεν ξέρει αλήθεια. Λοιπόν, πήγαμε λοιπόν, δεν μπήκαμε τελικά στο δικαστήριο, διότι το Υπουργείο σκέφτηκε με τους συμβούλους του, και αυτοί έχουν πολλούς συμβούλους, νομικούς κτλ., ότι θα χάσουν τη δίκη, και έτσι λοιπόν έγινε το 1974 η αναγνώριση. Η αναγνώριση όχι μισή, προσέξτε, μπορούμε όπως και οι άλλοι οργανισμοί και οι Εβραίοι, δεν ξέρω αν ξέρετε ότι και οι Εβραίοι είναι πρόσωπο του γερμανικού δημοσίου δικαίου, μπορούμε να επιβάλλουμε την Kirchensteuer, τη λεγόμενη Kirchensteuer, τη φορολογία δηλαδή. Πράγμα που ούτε καν πέρασε από το μυαλό μας. Αλλά έπρεπε να πάρουμε την αναγνώριση ολόκληρη, ακέραιη, όχι μισή. Γιατί και εκεί πήγαν να μας, να μας κοροϊδέψουν, λέγοντας τότε να γίνει απλώς η αναγνώριση, χωρίς να έχετε το δικαίωμα να βάλετε τη φορολογία. Λοιπόν, τέλος πάντων, έγινε αυτό το πράγμα. Το άλλο τώρα, η συνέχεια, είναι η εξής. Είναι τα λεγόμενα Anschluss Anerkennung, Anschluss Verfahren. Δηλαδή, επειδή έγινε σε ένα κρατήδιο η αναγνώριση, κάθε κρατήδιο έχει άλλο νόμο, με το θέμα της κουλτούρας, και η Εκκλησία ανήκει στην κουλτούρα. Κούλτους, κουλτούρα. Είναι θέμα των κρατηδίων, όχι της κεντρικής κυβερνήσεως. Των κρατηδίων θέμα είναι. Λοιπόν, και έτσι αναγνωριστήκαμε σε όλα τα κρατήδια. Εκεί που δεν είμαστε αναγνωρισμένοι είναι τα νέα κρατήδια, που δεν έχουμε κόσμο εκεί. Δηλαδή, στα λεγόμενα νέα κρατήδια είναι περίπου στην Ανατολική Γερμανία. Μπορεί να γίνει αυτό σήμερα, δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα διότι δεν έχει κόσμο. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Το άλλο. Έπρεπε να χτίσουμε ναούς. Αλλά πώς? Η ωραία μας πατρίδα η Ελλάδα έδινε στη Μητρόπολη το χρόνο, για όλη τη Γερμανία, έδινε το ποσό των 80.000 μάρκων. Τα λεφτά αυτά έμπαιναν στο μισθολόγιο. Στη Μητρόπολη υπάρχει ένας κεντρικός λογαριασμός και όλα τα χρήματα που υπάρχουν μπαίνουν εκεί και είναι για το μισθολόγιο, για τους μισθούς των κληρικών. Διότι ούτε η Γερμανία μας βοηθάει, ούτε η Ελλάδα. Υπάρχει όμως αυτή η φήμη έξω στον κόσμο. Άνθρωποι νομίζουν έξω ότι η Γερμανία μας δίνει χρήματα, η Ελλάδα κτλ. Θα είναι παραμύθια. Και η τελευταία εγκύκλειος που κυκλοφόρησε για τις ελεύθερες συνδρομές τα λέει μέσα αυτά τα πράγματα για να ξέρετε, να είστε ενημερωμένοι. Να είστε ενημερωμένοι πώς είναι, ποια είναι η αλήθεια. 100% η αλήθεια. Λοιπόν, πώς θα χτίσουμε ναούς? Και αρχίσαμε λοιπόν σιγά σιγά, δειλά-δειλά, ερχότανε οι ιερείς στη Μητρόπολη και ήθελαν, λέει, ευλογία να χτίσουν εκκλησία. Λοιπόν, τότε είχε φύγει ο Ειρηναίος, το 80 είχε φύγει ο Ειρηναίος και το θέμα ήταν, το φοβερό πρόβλημα ήταν το εξής. Πώς μπορείς να δώσεις άδεια? Δηλαδή, πώς μπορώ εγώ, ο υπεύθυνος, να δώσω άδεια όταν ξέρω ότι δεν έχει πεντάρα? Δηλαδή, παράδειγμα, το Ανόβερο. Στο Ανόβερο
Όταν αρχίσαμε να χτίζουμε, είχαμε